Κόρινθος, αρχαία Κόρινθος, Άγιος Παύλος, Ισθμός και αρχαιολογικά ευρήματα. Κος, το νησί του Ιπποκράτη. Ένα όνομα, ένας θρύλος, μία ιστορία. Κρήτη, αρχαία Κνωσσός, ο Μινόταυρος και η κρητική κουλτούρα μας μαγεύει. Λασίθι Κρήτης, ένα ξεχωριστό κομμάτι με ιδιόρυθμη κουλτούρα και αρχαία ιστορία. Χανιά Ρέθυμνο, ένα ξεχωριστό κομμάτι στη φιλοσοφία της αρχαίας ιστορίας. Λαμία, ο βασιλιάς Λεωνίδας της Σπάρτης αγέροχος στέκεται στις Θερμοπύλες. Λευκάδα, ένα πανέμορφο νησί φωτογραφίζει στα Επτάνησα. Μεσολόγγι, ένα μεγάλο ιστορικό μνημείο για να μας θυμίζει ότι εδώ χύθηκε το αίμα των προγόνων για την ελευθερία της πατρίδος. Μετέωρα, ένας μεγάλος ιστορικός και θρησκευτικός χώρος. Μύκονος, το σταυροδρόμι των Κυκλάδων. Εδώ γεννήθηκε ο Θεός Απόλλων. Ναύπλιο Άργος Μικίνες, η πρωτεύουσα της ελεύθερης Ελλάδος. Εδώ φυλακίστηκε ο ήρωας Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Ολύμπια, εδώ γεννήθησαν οι πρώτοι Ολυμπιακοί αγώνες. Όλα τα αρχαία μνημεία με την ιστορία των αγώνων. Πάρος, δεν υπάρχουν λόγια να την περιγράψουμε. Είναι πανέμορφη, με γειτονιά την Αντίπαρο. Πάτμος, εδώ εγγράφει η Αποκάλυψη από τον Άγιο Ιάννη το Θεολόγο. Πάτρα,